Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Χρήστος και σήμερα θα δούμε μαζί ένα σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Μιας και όλοι κάνουν τις προβλέψεις τους για το μέλλον, το ίδιο είπε να κάνει και ο αναπληρωτής κεφαλής του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας, Δημήτρη Μετβέντεφ. Και ο τύπος πραγματικά έφερε την καταστροφή. Ό,τι μα ό,τι και να πω είναι λίγο. Πάμε να τα δούμε μαζί αναλυτικά. Πριν προχωρήσουμε, αν τα βίντεο μου σας έχουν βοηθήσει να βάλετε σε τάξη τα οικονομικά σας και θέλετε να ξεκινήσετε να επενδύετε με επιτυχία, μπορείτε να δημιουργήσετε τον επενδυτικό σου λογαριασμό στη Freedom24 μέσα από το link που θα βρείτε στην περιγραφή. Με αυτόν τον τρόπο και είστε σίγουροι πως χρησιμοποιείτε μια αξιόπιστη πλατφόρμα και στηρίζετε πρακτικά και εντελώς δωρεάν αυτό το κανάλι. Επιπλέον, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και να αφήσετε ένα σχόλιο. Πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ με τον αλγόριθμο του YouTube. Φυσικά, αν δεν το έχετε κάνει ήδη, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πάτε το μικρό καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Και αν θέλετε να έχετε την άποψή μου για τις αγορές κάθε πρωί στο inbox σας, κάντε εγγραφή στο newsletter μου μέσα από το σχετικό link που θα βρείτε στην περιγραφή. Πρόκειται για ανάλυση των αγορών που δεν ανεβαίνει ποτέ στο YouTube, οπότε ναι, κάντε εγγραφή στο newsletter, τζάμπα είναι. Και για να είμαστε όλοι καλυμμένοι, ας πέσει το καθιερωμένο disclaimer. Δεν είμαι επενδυτικός ή νομικός σύμβουλος. Όλες οι απόψεις που εκφράζονται σε αυτό το βίντεο και γενικότερα σε αυτό το κανάλι αποτελούν αυτό και μόνο, δηλαδή τις απόψεις. Και σκοπό έχουν να σας ψυχαγωγήσουν. Μη λαμβάνετε επενδυτικές ή νομικές συμβουλές από έναν τύπο στο διαδίκτυο. Μιλήστε πάντα με ένα πιστοποιημένο σύμβουλο. Ένας από τους πιο πιστούς συμμάχους του Πούτιν, ο Δημήτρη Μετβέντεφ, ο οποίος είναι και αναπληρωτής επικεφαλής του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας, είπε να το παίξει προφήτης και να κάνει τις δικές του προβλέψεις σχετικά με το τι πρόκειται να συμβεί το 2023 στη Δύση. Και γιατί όχι, όλοι εμείς τι κάνουμε δηλαδή. Το να μιλήσουμε για προπαγάνδα πάντως είναι λίγο. Ας το αντιμετωπίσουμε χιουμοριστικά, θα έλεγα. Τα περισσότερα από αυτά που προβλέπει ο Μετβέντεφ πιο κοντά σε επιστημονική φαντασία μοιάζουν παρά σε actual προβλέψεις. To be fair πάντως, με όσα έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια, όλα μπορούμε να τα περιμένουμε. Και όχι, δεν είπε ότι θα μας επισκεφτούν εξωγήινοι, αλλά και αυτά που είπε δεν είναι πολύ μακριά. Οι προβλέψεις του μιλάνε για ένα πόλεμο μεταξύ Γαλλίας και Γερμανίας, αλλά και για εμφύλιο στη ΣΥΠΑ, ο οποίος θα δώσει την προεδρία της χώρας σε ποιον άλλον, τον Elon Musk. Δεν μπορώ. Ξεκινώντας τη λίστα με τις προβλέψεις για το 2023, την οποία ο Μετβέντεφ ανάρτησε στους λογαριασμούς του στο Twitter και το Telegram, θεωρεί πως η τιμή του πετρελαίου θα εκτοξευτεί στα $150 ανά βαρέλι και η τιμή του φυσικού αερίου θα φτάσει τα $5,000 ανά 1000 κυβικά μέτρα. Από όσα είπε, αυτά ίσως είναι και τα πιο πιθανά. Από εκεί να καταλάβετε. Και αν δούμε κάτι τέτοιο να συμβαίνει, θα αποτελεί μια σημαντική επενδυτική ευκαιρία. Εδώ θα είμαστε να τα πούμε. Συνεχίζουμε. Ο Μετβέντεφ προβλέπει επίσης πως το Ηνωμένο Βασίλειο θα θελήσει να ενταχθεί ξανά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα την κατάρρευση της Ευρωζώνης για κάποιο λόγο και το ευρώ θα πάψει πλέον να αποτελεί το κοινό νόμισμα της Ένωσης. Βέβαια δεν αναφέρει πουθενά γιατί θα καταρρεύσει το ευρώ αν το Ηνωμένο Βασίλειο επιστρέψει, αλλά οκ, εκεί θα κολλήσουμε. Συνεχίζοντας, προβλέπει πως η Πολωνία και η Ουγγαρία θα καταλάβουν τις δυτικές περιοχές της πρώην Ουκρανίας. Πρώην Ουκρανίας. Αναφέρεται στη χώρα σαν να μην υφίσταται ως κράτος. Ίσως γιατί πιστεύει πως έτσι θα είναι μέχρι τότε. Άσχετα που η μέχρι τώρα πορεία του πολέμου μας δείχνει το αντίθετο. Αλλά εμείς εδώ για οικονομικά μιλάμε, δεν θα κάνουμε πολεμικό ρεπορτάζ. Εν τω μεταξύ, η Πολωνία έχει δείξει αυξανόμενη στήριξη προς την Ουκρανία. Οπότε πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ακραίες προβλέψεις, Πού να δείτε και τη συνέχεια. Όλα όσα είπαμε θα έχουν ως αποτέλεσμα τη δημιουργία του τέταρτου Ράιχ, το οποίο θα αποτελείται φυσικά από τη Γερμανία και τους δορυφόρους της, που είναι η Πολωνία, οι χώρες της Βαλτικής, η Τσεχία, η Σλοβακία, η Δημοκρατία του Κιέβου και άλλα απόκληρα όπως τα χαρακτηρίζει κράτη. Να πω πάντως κάτι. Αν όντως σχηματιστεί τέταρτο Ράιχ, μπορούμε να απαγορεύσουμε στην Αυστρία να εκλέξει αρχηγό. Κλείνει παρένθεση. Λίγη Γαλλία δεν θα βάλουμε στο παιχνίδι. Θα βάλουμε φυσικά. Κάπου εκεί είναι που, σύμφωνα πάντα με τον Μετβέντεφ, θα ξεσπάσει πόλεμος μεταξύ της Γαλλίας και του τέταρτου Ράιχ, κάτι το οποίο θα οδηγήσει φυσικά στη διάσπαση της Ευρώπης και την ανακατανομή των εδαφών της Πολωνίας. Γιατί της Πολωνίας, αφού θα είναι στο τέταρτο Ράιχ. Ο Μετβέντεφ προβλέπει επίσης πως η Βόρεια Ιρλανδία θα αποχωρήσει από το Ηνωμένο Βασίλειο και θα ενταχθεί στη Δημοκρατία της Ιρλανδίας. Φυσικά η Αμερική δεν θα μπορούσε να απουσιάζει από όλο αυτό. Τι προβλέπει λοιπόν ο Μετβέντεφ για αυτήν? Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, στη ΣΥΠΑ θα ξεσπάσει εμφύλιος πόλεμος και η Καλιφόρνια αλλά και το Τέξας θα γίνουν αυτόνομα κράτη, ενώ στη συνέχεια το Τέξας θα συμμαχίσει με το Μεξικό. Ό,τι να είναι. Παιδιά τον ζηλεύω. Παίρνει κάτι που δεν βρίσκεις εύκολα. Μετά από έναν εμφύλιο, η Αμερική θα χρειάζεται έναν νέο πρόεδρο και φυσικά αυτός θα είναι ο Elon Musk, ο οποίος σύμφωνα με τον Μετβέντεφ θα κερδίσει τις προεδρικές εκλογές και εκτός από επικεφαλής της Tesla, του Twitter και της SpaceX, θα είναι πλέον και πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Εγώ πάντως προτιμώ τον Μπούγα για πλανητάρχη. Ο Musk φυσικά δεν θα μπορούσε να μην σχολιάσει τις προβλέψεις αυτές και τις χαρακτήρισε ως επικές. Πλησιάζοντας το τέλος των προβλέψεών του, ο Ρώσος αξιωματούχος προβλέπει ότι όλες οι μεγάλες χρηματιστηριακές αγορές αλλά και οι χρηματοοικονομικές δραστηριότητες θα εγκαταλείψουν τη ΣΥΠΑ και την Ευρώπη και θα μεταναστεύσουν στην Ασία. Θα θέλε, θα πω εγώ. Τέλος, πιστεύει πως το σύστημα Bretton Woods θα καταρρεύσει και αποτέλεσμα αυτού θα είναι η διάλυση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Παγκόσμιας Τράπεζας. Παράλληλα, το ευρώ και το δολάριο θα πάψουν να αποτελούν παγκόσμια αποθεματικά νομίσματα και θα αντικατασταθούν από τα ψηφιακά κρατικά νομίσματα γνωστά και ως CBDCs. Δεν μπορώ ρε μαλάκα.
Δεν μπορώ. Αχ, να σας πω κι εγώ την αποψάρα μου για όλα αυτά. Μιλάμε ο άνθρωπος προβλέπει την απόλυτη καταστροφή της Δύσης. Πόλεμος και διάσπαση της Ευρώπης, εμφύλιο στη ΣΥΠΑ και το κερασάκι στην τούρτα. Μάσκ για πλανητάρχης. Δεν ξέρω πού τα είδε όλα αυτά. Τόση ώρα τα αντιμετωπίζω με χιούμορ για να διασκεδάζουμε τις εντυπώσεις. Αλλά ας τα δούμε και λίγο σοβαρά. Ο Μετβέντεφ ακολουθεί μια έντονη ρητορική κατά της Δύσης μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Φυσικά όλα τα παραπάνω αποτελούν μια ακραία άποψη ενός πολωμένου άνδρα και κατά τη γνώμη μου οι προβλέψεις του έχουν μηδενικές πιθανότητες να βγουν αληθινές. Τα λόγια αυτά είναι απλά λόγια για δική τους εσωτερική κατανάλωση. Δεν έχουν καμία απολύτως υπόσταση. Καμία. Εμείς τα αναφέρουμε καθώς ως επενδυτές είναι καλό να έχουμε μια ευρεία γνώση του τι σημαίνει γύρω μας και τι εντυπώσεις προσπαθούν να δημιουργηθούν. Στην τελική, όλα επηρεάζουν την ψυχολογία των επενδυτών. Αν πάντως οτιδήποτε από όλα αυτά γίνει στην πραγματικότητα, εμείς εδώ είμαστε να τα αξιοποιήσουμε επενδυτικά. Δηλαδή, ρε Χρήστο, ο κόσμος θα καίγεται και εμείς θα κοιτάμε τις επενδύσεις, θα ρωτήσει κανείς. Και η απάντηση, αν και καθόλου ευχάριστη, είναι ναι. Όπως έχουμε πει πολλές φορές, όσο μεγαλύτερη η κρίση, τόσο μεγαλύτερη η επενδυτική ευκαιρία. Δεν αποζητούμε τις κρίσεις. Απλά όταν αυτές εμφανίζονται, φροντίζουμε τουλάχιστον να βγούμε κερδισμένοι. Ειδικά τώρα, μία ανάσα πριν από το 2023, είναι εξαιρετικά σημαντικό να παραμείνουμε ενεργοί στις επενδύσεις μας. Δεν σταματάμε να επενδύουμε. Οι αγορές μας κάνουν ένα δώρο, ρίχνοντας τις τιμές όλο και πιο χαμηλά. Τώρα είναι η ευκαιρία να χτίσουμε το οικονομικό μας μέλλον. Και αν το 2023 πέσουν κι άλλο, θα ρωτήσει κανείς, τότε θα αγοράσουμε ακόμα πιο φθηνά, θα πω εγώ. Συγκεκριμένα, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να αγοράζουμε κάθε μήνα το ETF VUAA, το οποίο και παρακολουθεί τον S&P 500, δηλαδή τις 500 μεγαλύτερες αμερικανικές εταιρείες, και είναι UCITS, δηλαδή έχει μηδενική φορολογία τόσο στα κέρδη πραξίες όσο και στα μερίσματα, και επανεπενδύει αυτόματα τα μερίσματα, επομένως δεν χρειάζεται να κάνουμε εμείς απολύτως τίποτα. Και φυσικά είναι διαθέσιμο στη Freedom 24 που είναι ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Και για όσους θέλουν να δουν βήμα-βήμα πώς γίνεται, η διαδικασία είναι ιδιαίτερα απλή. Κάνουμε εγγραφή στη Freedom 24 μέσα από το link της περιγραφής για μία δωρεάν μετοχή. Πάμε στο web terminal, γράφουμε VUAA, πατάμε αγορά και το έχουμε. Με μερικά απλά κλικς και λίγη ψυχραιμία μπορούμε να χτίσουμε εύκολα ένα ευρώ στο οικονομικό μέλλον για εμάς και τα παιδιά μας. Όπως πάντα, αν θέλετε να έχετε την άποψή μου για τις αγορές κάθε πρωί στο inbox σας, κάντε εγγραφή στο newsletter μου μέσα από το σχετικό link που θα βρείτε στην περιγραφή. Πρόκειται για ανάλυση των αγορών που δεν ανεβαίνει ποτέ στο YouTube, οπότε ναι, κάντε εγγραφή στο newsletter, τζάμπα είναι. Σας ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας βοήθησε και τα λέμε στο επόμενο. Ένας από τους πιο πιστούς συμμάχους του Πουτ. Θα πεθάνω, ρε.